Hey guys, σήμερα θα παίξουμε DTI. Τώρα κάνει loading. Λέω Game Pause. Έξω από Gamers. Εντάξει. Είναι τώρα έξω από Game Pause και είμαστε μια χαρά. Ναι, ξέχασα. Tropical. Τι να κάνω από Tropical. Τι να κάνω για Tropical. Για να διαβάσουμε Tropical. Berry and Beach with Flower. Θα προσπαθήσω να βάλω ό,τι έχω. Μέχρι τώρα έχω πάρει μερικά currency σήμερα και για machine shells και το αγαπημένο μου είναι νομίζω η πεταλούδα. Κατεβάζω λίγο την κάμερα away. Και λέω το tropical να είναι mauve, όχι ροζ. Όχι, διαφορετικά ροζ. Αυτό θα φανεί. Για να δω, νομίζω έχω κάτι να βάλω. Χρειαζόμαι κάτι που είναι πίσω. Δεν θυμάμαι αν είναι από το Lady Gaga Update. Παίξατε από το Lady Gaga Update. Like και subscribe. Γράψτε μου στα comments η κάμερα. Τι δεν υπάρχει. I swear ότι έχω. Πάμε. Εδώ είναι. Μπα, δεν είναι αυτό. Δεν είναι καν ούτε αυτό. Πάμε πάλι πίσω. Να μετρήσει. Τι. Κάτι. Να. Και το σύστημα να βάλουμε ένα. Για να το βρει. Στην. Ας κάνουμε αυτό και θα τα βρούμε κάπου στο τέλος. Μου αρέσει το drift impress και θέλω να δω πόσο θα μου πάρει για το item adjustment, γιατί θέλω να κάνω βίντεο και με αυτό. Θα βάλω ένα πλώμα λίγο πόσο πάνε. Άλλες 3 γύρους και τέλος. Τα το έχω πάρει. Δεν πήρα για το Garden of Eden το πράγμα και γιατί βαριόμουν. Ας βάλουμε ένα basic hair από την beach. Κάτι από το beach update. Όχι το summer update, γιατί όχι, μη καταλάβετε κοινό. This is something like beach. Δεν είναι κάτι θαλασσινό. Αυτό γιατί μου βάζει Ariana Grande. Може αυτή φέτος είναι η αγαπημένα μου
Και αν πιο νοιάζεται. Βγάζουμε το see-through πράγμα. Υπάρχει κάτι see-through. Τι είναι αυτό το ίδιο. Δεν το βρίσκω. The only option is να πάμε με αυτό. Που νομίζω αυτό ήταν. Νομίζω έχω βγάλει το VX τέτοιο πράγμα. Δεν μου φαίνεται καν. Έλα αυτό. Να βάλω αυτό εκεί. Κόκονατ. Να κάνω το Pokédabra. Θα πάρω και μπορεί και VIP να πάρω τα πράγματα που είχα πάρει και στο προηγούμενο μου account. Αυτό είναι το νέο μου, γιατί στο παλιό μου ήμουν trendsetter και μου πήρε καιρό. Άρα θα προσπαθήσω τώρα να παίζω λίγο παραπάνω, αλλά δεν θα κάνω βίντεο κάθε μέρα. Γιατί δεν μπορώ. Έχω σχολεία. Νομίζω έχω φυσική, πέμπτη. Αν είστε πέμπτη δημοτικό ήσασταν, μπορείτε να μου πείτε αν έχουμε φυσική, γαλλικά, θρησκευτικά. Και ό,τι είχαμε και τα ξέρουμε, τα κλασικά. Ο γλώσσα μου και εδώ. Δεν θα είναι βλακίες. Να γίνουν. Girl, τι είναι αυτό? Μπρο, πρώτον αυτά τα πράγματα δεν είναι έτσι. Είναι λίγο μπίτσο μόνο με το κοπέλο. Δεν μπορείς να βάλεις ένα αστέρι. Γιατί είπαν ότι όταν βάζεις ένα αστέρι είναι άδικο για όλους. Πρέπει να βάζεις βία. Τι κάνω? Κάτι έκανα. Αλλά το βάλουμε 3. Και θα πω και για τους... Και αν έβαλα τέλειο ένα τόσο. Δεν μπορώ να βρω. Τέσσερα. Τώρα μπορεί να μου βγάλουν και πόντους, αλλά ποιος. Καλό, 4. Δεν έχω πολλά πράγματα και μου... Κρίμα που δεν έχω. Ήρθε το official track to the ball. Δεν είναι. Oh my god, αυτό είναι slide. Δεν μου άρεσε λίγο το upper. Δεν έπρεπε πολύ. Δεν είμαι φαν από το Lady Gaga. Για μένα θα το βάλω. Γιατί ξέρεις, γιατί γκλαμουρίσαν αντιθεί έτσι να χάει. Αυτό είναι αν το έκανε η άσπρη μούντας. Και είχε και VIP.